Γεια σας, το πρώτο tryout με αυτό εδώ το πέρα το παιδί. Καλώς φαίνεται. Ναι, δεν έχει mic. Καλά, πάμε να δούμε τώρα τι θα γίνει. Έλα, το άρχισα. Πρώτα θα αρχίσουμε με τι να αρχίσουμε. Ξέρω εγώ, με aim. Έλα εδώ πέρα, πάτα respawn. Θα πάρεις... Με ποιο iar είσαι καλός? Απλά βάρα το, μην το πάρεις. Οκ. Πάρε ένα scar και ένα pump χρυσό και ας αρχίσουμε τώρα το tryout. Πρώτα θα κάνουμε το aim. Πού είσαι? Ανάσου. Βάλουμε εδώ πέρα. Φτάνει λες? Οκ. Θα τρέξω και θα σου βαθμολογώ τα edits, οκ. Περίμενα αυτό να πάρω κάτι να γράφει, γιατί εντάξει, είπαμε δεν είμαι και ο Einstein. Είχε στη λογοτεχνία τώρα. Είχε στη γάμο τη λογοτεχνία. Οκ, έτοιμος. Πάμε. Καλό aim. Ξέρω εγώ, πάμε άλλη μια φορά γιατί δεν πολύ κατάλαβα πολλά. Έτοιμος. 3, 2, 1, πάμε. Κοίτα, aim, 1, 8. 8, έχεις πολύ καλό aim. Τώρα πάμε free build. Έλα εδώ. Θα σου ανοίξω αυτό και θα ξεκινήσει, ok. 1, 2, 3, free build. Ναι. Κοίτα, πέσε κάτω. Κοίτα, έχεις πολύ καλό free build. Αλλά εντάξει, μη σ' αρέσει το στην αρχή εδώ. Μη σ' αρέσει ένα, αλλά δεν πειράζει, εντάξει, θα σου βάλω ένα 7,5. Τώρα πάμε cone edits πρώτα. Για... sorry, περίμενε για να μην ενοχλώ εδώ. Για πάμε. Cone edits εδώ. Είσαι εδώ. Έλα. Όταν βαρέσω πάνω ξεκινάς. Τι έπαθες? Βαρέθηκες? Να κάνω εγώ? Δεν ξέρω. Πες κάτι, δεν ξέρω. Ακούμπησε τα μάκρος. Αν να βαθμολογήσω. Κοίτα, εγώ βάζω ένα 9. Κάνε δηλαδή να έχεις εδώ το wall τώρα και να κάνεις τέτοια. Ένα 7 θα βάλω. Ειλικρινά δεν ξέρω, άμα έκανες π.χ. και edits τέτοια γρήγορα θα ήταν ωραίο. Αλλά και πάλι εντάξει, καλά είναι. Και τώρα τι μένει? Πάμε να βγαίνω. Έτοιμος. 1, 2, 3. Τι έπρεπε? Να βαθμολογήσω. Περίμενα. Να πατήσω spawn. Καλά, ξεκίνησε δεν είναι.
Πάμε στα 3. 1-0. Γιατί τώρα ένα μάτσι είναι βαρετό, από να το πω. Πολύ καλός πάντως, μπράβο. Να μαντέψω μια το rank σου, περίμενα, να μαντέψω μια το rank σου. Diamond 3. Elite. Πιο κάτω. Flat. Diamond... Platinum 3. Πιο πάνω. Diamond 1. Diamond 2. Οκ, μπορώ να με βοηθήσει να ανεβώ και εγώ rank, γιατί έχω κολλήσει λίγο. Έτοιμος. 1, 2, 3. Όπα, ναι. Μέτραγε, ήθελες να κατεβώ. Μέτραγε. Α, 1-1. Έλα εδώ, σου αξίζει πάντως. Είσαι full καλός. Δηλαδή περίμενα να ήσουν κάνα champion, κάνα τέτοιο. Πρέπει να πλήσει μία. Πάμε. Όπα. Το μίσαρα πολύ ωραίο αυτό. Πώς το μίσαρα αυτό. Ξεφτύλα. Όπα ρε, το πήραμε και δύο. Γάμο το. Όπα ρε, από πού με παράει αυτό. Nice. Πίτα, έχω να πω πάρα πολύ καλά πράγματα, εντάξει, δηλαδή. Κάτσε μια περίπτωση, γιατί δεν πατάω πάνω σου. Ξέρεις έναν Ρονίκ. Οκ. Είναι τώρα άμα το πάρεις νίξες. Ωραία που θα κάνω μια τον Bobo Master, αλλά πρέπει. Nice. Ωραίο, 2-2. Ποιος το πάρει, Όταν είσαι έτοιμος. Μισό λεπτό. Ξανά. Μπράβο, συγχαρητήρια. Πού να το πω, είσαι όντως πολύ καλός. Πρέπει να σου πω συνολικό. Θες να μου δείξεις κάτι άλλο, ξέρω εγώ, που είσαι καλός. Οκ, για να περάσεις την κλάν πρέπει να έχεις 30. Είναι πολλά, αλλά νομίζω ότι έχεις καταφέρει. Όχι, 25, sorry, 25, μαθηματικά λέει το chat. Περίμενε να κάνω μαθηματικά τώρα. Έτσι, επειδή μου Einstein θα χρησιμοποιήσω κομπιουτεράκι. Ναι. Καλά, εγώ πιστεύω ήδη ότι έχεις περάσει, δηλαδή και να μην... Ω Χριστός και Παναγία. Ναι. 8 συν 7,5 συν 9 συν 9 συν 7 συν 9,5 για το 1v1. Νομίζω έχει περάσει κατά πολύ.
συγχαρητήρια. Τώρα θες να πάμε, ξέρω εγώ, κάνα battle royale, κάνα peace, κάνα τέτοιο. Πάμε λίγο, πάτα λίγο. Ούπα, sorry, παραφέρθηκα. Περίμενε, έρχομαι, περίμενε. Πάω να πιω λίγο νερό γιατί... Άσχετο. 30-90 έχεις κάρτα γραφικό. 30-90. Γιατί τέτοια μου σκόβει. Α, πανάκριβες τώρα είναι αυτό νομίζω. Ναι. Από πού το πήρες το ψι, άμα επιτρέπετε. Δεν είμαι και ευγενικός. Και λέει τώρα ένα από το demo. Α, οκ, πάμε ένα τέτοιο. Εγώ νομίζω τώρα rank, πες να με... κάνα... Silver. Έπαιξα το στην πρώτη μέρα, ξέρω εγώ, τη σεζόν 1 και από τότε δεν έχω ξαναπαίξει. Diamond. Εντάξει, άμα πιστεύω, άμα παίζεις πιο πολύ θα ήσουν καλύτερο, θα είχες πιο μεγάλο rank. Όπα, Hitler. Bomboclat. Αυτή τη στιγμή, εγώ πιστεύω, χωρίς να μου πεις, πιάνεις 245, ξέρω. Πάμε τη μένα. Χαβ, εντάξει, τώρα έχεις μπει στην πλάνα, ξέρω εγώ. Α, είσαι και OG, Yes, of course. Τι σκατά. Ωραία το βλάκα. Δόλησε μπανάνα. Νοκ. Α, καίγομαι. Ωραίος. Μαγειρεύεις. 200. Δόλησε μπανάνα. Έκανα πλακή. Πού πας ρε πόνι ρε. Άμα το κλατσάρεις, σου κάνω gift FNCS back. Κάτσε να κάνω και σιγιά κιόλας να... Bomboclat. Εγώ το κάνω χωρίς πλάκα.
Ω, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Καλά, θα σου δώσω άλλη μια ευκαιρία για πιο μετά. Όταν πεθάνω και είναι 2v1 και το κρατάρεις. Αυτός φοράει την σε μπανάνα. Όπα, εμένα μου την κόλλησε. Όχι. Ωραίος. Πρέπει να πάω να πεθάνω μία και να κάνω τη βία. Όχι, τώρα άμα το κλατσάρεις σου κάνω gift. Backplay. Καλά, επειδή νιώθω καλός να το κάνω έτσι αλλιώς. Α, και πάλι το κλατσάρεις, αλλά... sorry. Τώρα το πήρε σίγουρα το backplay. Θα μου πεις εσύ ποιο θες. Έχω 200... Όποιος τώρα προλέψει το βίντεο αυτό, θα έρθει στη LAN, του κάνω gift που έρθει σε backplay. Νομίζω αυτό με την... που είναι και με το... που έρθει σε speaker. Ναι, αυτό το... ελπίζω να μην το έχεις. Είμαι γερμένος σήμερα. Εντάξει, sorry, μη στάρω το snipe, κάτσε να κάνω και να κάνεις edit. Dolce banana. Δεν πειράζει. Πώς θα το σκορ, ξέρω εγώ αυτά. Ήρεμα αυτό εδώ μετά. Κάτω στο από έτσι. Ο Μπρο είναι μηχανάκι. Μου μπήκαν και οι δύο γάμους κάτω από τον κόλλο. Κάτσε να υδροκολλιάσουμε και το σπίτι μας τώρα. Knock. Sorry, που στο κλέψει, sorry. Γιατί έχω αυτή τη βλάκη και το sniper αυτό. Είναι το σπαμάρι, είναι βλάκα μυστέριο, πώς το λένε, σε 100 δεν μπορεί να πετύχει ο βλάκα. Κάποιος μαγειρεύει εδώ πέρα. Βλάκα μυστέριο. Άπησε! Καλησπέρα. Δεν ξέρω πόσο καιρό με έχεις κάνει. Add. Για να σου κάνω gift love. Περιμένω κι ένας ένα λεπτό να φτιάξουμε την τσάντα μου γιατί εγώ τρίτη πάω ενημερωτικά. Γυμνασίου, όχι δημοτικού. Περιμένε, μπομπύρα. Περίμενε.
Οκ. Εδώ στο shop. Περίμενε, ποιο θες? Το Winner Ember ή το FNCS που λέγεται The Gold? Εσένα ποιος αρέσει πιο πολύ, το ολόχρυσο ή αυτό με το... της... Καλά, κοίτατε και σημείο. Όσο εγώ κάνω το δεύτερο. Περιμένω και όταν το δεις πέρα. Μετά έχουμε αρχαία, εικαστικά. Τα είδες? Όπα, μ' ακούς τώρα? Ναι. Εσύ ποιο θες τώρα? Πες ένα για να σου κάνω. Μην πεις ποιο θες. Το The Gold ή το άλλο? Περίμενε, δεν καταλαβαίνω τι λες. Sorry, αλλά δεν καταλαβαίνω. Πρέπει να δω αν μπορώ να σου κάνω gift card. Πρέπει να περιμένω 2 μέρες. Ναι, πότε βγαίνει αυτή η βλακεία? 19, πώς έχουμε σήμερα? 16 σε 2 μέρες. Άκου, όταν πάει 16 π.χ. Ναι, ρώτα. Εσύ θες να τον ανεβάσω ή όχι? Οκ, τώρα πρέπει να κλείσω. Τα λέμε άμα είναι αύριο. Bye.